Γεια σας. Από το συγκεκριμένο βίντεο θα προσπαθήσουμε σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα να σας μεταφέρουμε τα κέρδη και τα ωφέλη που αποκόμισε η πόλη των Τουρκάλων από τη συμμετοχή της στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Μεταφοράς Τεχνογνωσίας BioCadins, το οποίο χρηματοδοτήθηκε από το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Herbert. Στο BioCadins συμμετείχαν 7 ευρωπαϊκές πόλεις, οι 6 από τις οποίες προσπαθούσαν να μεταφέρουν, τροποποιώντας παράλληλα την καλή πρακτική για την οποία βραβεύτηκε η πόλη της Μόας αυτού, στις τοπικές τους ανάγκες και στις τοπικές τους ιδιαιτερότητες. Αν προσπαθήσει κάποιος να απαντήσει στην ερώτηση αν υπάρχει κάποιο μετρήσιμο στοιχείο μέσα από το οποίο μπορεί κάποιος να αξιολογήσει τη συμμετοχή μας σε συγκεκριμένο ευρωπαϊκό πρόγραμμα, θα ανέφερα ότι μόνο και μόνο η συζήτηση που ξεκινήσαμε σε 2 σχολικές μονάδες πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης της πόλης μας για την αλλαγή του μοντέλου λειτουργίας των σχολικών κηλικίων με την παράλληλη ενεργοποίηση 2 συλλόγων γονέων και κηδεμόνων, 2 συλλόγων εκπαιδευτικών με τελικά ωφελούμενους, τα περισσότερους από 220 μαθητές που φοιτούσαν σε συγκεκριμένα σχολεία, θα ήταν ένας μετρήσιμος δείκτης. Φτάνει όμως μόνο αυτό, όταν προσπαθείς και εστιάζεις τις προσπάθειές σου σε 2 σχολικές μονάδες από τις 30 που λειτουργούν στο Δήμο? Φτάνει, αρκεί και να κάνεις το ξεκίνημα. Γιατί ας μην ξεχνάμε ότι το πρώτο βήμα είναι το πιο δύσκολο και εφόσον προτυποποιήσεις τη διαδικασία, μπορείς να συνεχίσεις και να πας και στα επόμενα σχολεία. Τι μάθαμε όμως από τη συμμετοχή μας στο συγκεκριμένο πρόγραμμα? Μάθαμε ότι αν θέλουμε να πετύχουμε κάποιες αλλαγές, θα πρέπει να αυξήσουμε την ευαισθητοποίηση των γονιών και των εκπαιδευτικών στις σχολικές μονάδες, έτσι ώστε τα σχολικά κηλικία που λειτουργούν μέσα στα σχολεία μας να διαθέτουν προϊόντα υψηλής διατροφικής αξίας που παράγονται όμως από τοπικές επιχειρήσεις, ενισχύοντας με αυτόν τον τρόπο την τοπική μας οικονομία και παράλληλα δημιουργώντας μία βιωσιμότητα στον κύκλο ζωής της πόλης. Τι είναι αυτό που κέρδισε η πόλη μέσα από τη συμμετοχή της στο συγκεκριμένο έργο? Θα έλεγε κάποιος ότι η ενεργοποίηση της συζήτησης στις σχολικές μονάδες πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης για τη διάθεση προϊόντων υψηλής διατροφικής αξίας που παράγονται από τοπικές επιχειρήσεις με ό,τι ωφέλη αυτό συνεπάγεται, είναι το σημαντικότερο κέρδος για την ίδια την πόλη. Αν πάμε λίγο το χρόνο πίσω και προσπαθήσω να αντλήσω στη μνήμη μου τι μου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση από τις επισκέψεις που κάναμε κατά στο πλαίσιο υλοποίησης του προγράμματος στις πόλεις που συμμετείχαν στο δίκτυο, το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό είναι η εικόνα της δημιουργίας μικρών σχολικών λαχανόκηπων στο προάβλιο των σχολείων στην πόλη της Μόας αυτού, μέσα από μια διαδικασία από την οποία τα παιδιά όχι μαθαίνανε τον κύκλο παραγωγής ενός προϊόντων και πόσο από το χωράφι έφτανε στο πιάτο τους, αλλά παράλληλα μαθαίνανε και την αξία που έχει να σέβεσαι το περιβάλλον στο οποίο λειτουργείς και ζεις καθημερινά. Σε προσωπικό επίπεδο, αυτό που κέρδισα ήταν ότι αν θέλουμε να κάνουμε ουσιαστικές αλλαγές και στον τρόπο που σχεδιάζουμε τις πολιτικές μας στο τοπικό επίπεδο, αλλά και στον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε, θα πρέπει πρωτίστως να βάλουμε στο διάλογο και να ενεργοποιήσουμε την τοπική κοινωνία και τον τοπικό πληθυσμό, γιατί αυτοί θα κληθούν να υλοποιήσουν οποιουσδήποτε σχεδιάσμους.